κολόμπες. Τι έγινε ρε κολόμπες? Πειραχτήκατε? Εδώ. Αμέσως μετά το μπάνιο βγήκα. Με ο μπουρνούζι. Τα αρχίδια μου όλα. Τι έγινε, πειραχτήκατε? Μου είπε η τρομπέτα αυτή εδώ που είχε τα TikTok αυτά εδώ, τα τρελά αυτά εδώ, βλέπεις εδώ, ανέβηκε η παραγωγή. Μου είπε η βρωμιάρα η Σάμπρα εδώ που είχε τα TikTok αυτά εδώ, ότι λέει κάποιοι παρεξηγηθήκανε με τα βίντεο αυτά που έχω ανεβάσει εγώ, λέει, και γράψανε, κάποιος έβαλε και ένα σχόλιο από κάτω, λέει βγάλε το βίντεο, κάτι τέτοιο. Και πήγε όλος ο μαλάκας από λάθος και το σβήσε, αλλά κάτι τέτοιο είχε από κάτω γράψει ο άλλος. Βγάλε το βίντεο. Καταρχήν, να σας πω το εξής. Δεν φτάνει που δεν μπαίνετε, βρε τρόμπες, βρε κόμπρες. Δεν φτάνει που δεν μπαίνετε και δεν σχολιάζετε που έχω κάνει εδώ το χαμό. Κάτσε, γιατί εδώ πέρα είχαν γίνει κάτι εισγορήσεις πριν. Δεν φτάνει που πώς το λένε, δεν βοηθάτε εδώ την έρευνα τριμπούρδελα και δεν γράφετε από κάτω κανένα σχόλιο να βρούμε τον Παρασκευά. Μουνόσκυλα. Έχετε το θράσος να γράψετε από κάτω. Έβαλε, λέει ο άλλος, ξεβγάλε το βίντεο. Κάπως έτσι το γράψε. Ξεανέβασε το, λέει. Έξυπνος. Δεν έβγαλε βγάλε το βίντεο, έγραψε ξεανέβασε. Θα σε πάω κάτω στα μέθανα και δεν θα σου αρέσει καθόλου. Ο σχιζοφρενής δολοφόνος με το πληρώνει, με κουλώνει. Ο σχιζοφρενής δολοφόνος με το πληρώνει, με κουλώνει. Εσύ που το έγραψε αυτό την εξυπνάδα από κάτω αυτή εδώ πέρα, που έχει χάρη που την έσβησε ο Κολόμπας και δεν βρήκα τα στοιχεία σου, θα πας μια ωραία εκδρομούλα. Κανονίστε την πορεία σας, αντί να μπείτε και να γράψετε από κάτω κάτι να βοηθήσετε την έρευνα, πάτε και γράφετε αρχιδιές. Γράφτε ρε! Αυτοί είναι οι Κολόμπες. Σκατόκομπρες. Τι είναι αυτά? Βγάλε, λέει, το αυτό. Σαν τον άλλον που έκανε, έστειλε στο προφίλ, μα λέει βρίζεις πολύ αλκετά. Γαμώ το σπίτι σου. Είναι η απάντηση. Γαμώ τη θιά σου. Απ' την κακία μου. Γαμώ τη θιά σου τη χορεύτρια είναι η απάντηση. Βλάκα μπινέ που θα μου πεις εμένα ότι βρίζω. Καταρχήν όλοι οι μεθανιώτες παραδοσιακά από 6 χρονών ξεκινάνε οι βυρσιές. Από 6 χρονών. Πιο πριν άμα βρίσεις, κατευθείαν τρως χαστούκια. Αλλά 6 χρονών επιβάλλεται να βρίσεις. Ο πατέρας σου 6 χρονών, άμα δεν βρίζεις, ξεκινάει να σε δέρνει. Κάτσε λίγο γιατί. Είχα φάει λίγο γρανίτη πριν, μαλάκα, εφιστιακό. Λοιπόν, γιατί τώρα με το αυτό έκανα κάτι μασάζ τώρα. Εγώ κάτι αυτά με κρακ τα κόκαλα. Μην νομίζετε ότι έκανα μπάνιο. Γιατί τα έχει πει και ο Παρασκευάς τώρα. Μην επαναλαμβανόμαστε οι μεθανιώτες μεταξύ μας. Τα έχει πει ο Παρασκευάς ότι ο σωστός ο άντρας πλένεται μόνο κάθε Χριστούγεννα και Πάσχα. Αυτό δεν ήταν. Εγώ δεν πήγα τώρα και δεν πλήθηκα. Απλώς έκανα κάτι έλεα εδώ πέρα τώρα. Αλλά δεν είναι. Άμα βγάλω τη ρόμπα εδώ και πλησιάσεις, δεν μπορεί να ανασάνεις από το μισό μέτρο, θα πεθάνεις. Και έτσι πρέπει. Έτσι, εγώ γι' αυτό το κάνω έτσι εδώ πέρα. Γιατί άμα βγει πολύ στρώμα βρώμας προς τα έξω, δεν θα αντέξω ούτε εγώ ο ίδιος πιθανότατα. Λοιπόν, κάτσε μισό λεπτάκι να τσιμπήσω και δες εδώ τι έχω. Δες εδώ τι έχω. Εσύ που βάλεις το σχόλιο, που έγραψες από κάτω, βγάλε το βίντεο, κοίτα εδώ τι έχω. Το βλέπεις? Το βλέπεις? Κανονίστε την πορεία σας. Μισό λεπτό γιατί βαριέμαι να μετακινηθώ τώρα τελευταία και έχω πάρει ένα τέτοιο. Εδώ είσαι. Πιούμε λίγο χυμούλι. Γιατί δεν γίνεται εδώ πέρα η κατάσταση αυτή. Πρέπει να προσέχουμε τη διατροφή μας. Γενικότερα. Πρέπει να προσέχουμε τη διατροφή μας και τι πίνουμε. Από όλες τις απόψεις. Τίποτα κατουρημένο αυτά. Λοιπόν. Άντε γιατί παραγνωριστήκαμε.
Γαμιόλες. Πήγα να γράψει, γιατί μπορεί μερικά ζωντοβολάκια εδώ μέσα να νομίζατε ότι σταματήσανε οι έρευνες. Γιατί λέει καιρό έχει να εμφανιστεί ο Αλκέτας, λέει ο άλλος, λέει. Καιρό έχει να εμφανιστεί ο Αλκέτας, Ο πατέρας, ξέρεις ποιος είναι, ρε βλακά, που έχει καιρό να εμφανιστεί ο Αλκέτας. Άκου να δεις, γιατί υπήρχαν εδώ πέρα πολύ σοβαρές γιορτές. Γι' αυτό ο Αλκέτας δεν εμφανίστηκε εδώ και τόσο καιρό, γιατί υπήρχαν πολύ σοβαρές αθηναϊκές γιορτές. Δεν πιστεύετε. Περάσαμε Αγίου Βαλεντίνου. Πάρα πολύ σοβαρή γιορτή. Μπράβο Αθηναίοι. Αγίου Βαλεντίνου περάσαμε. Μπορούσα εγώ να κυνηγάω τον Παρασκευά ενώ Αγίου Βαλεντίνου, εγώ να ψάχνω τον Παρασκευά. Αυτό είναι πάρα πολύ σοβαρή γιορτή. Που θυμάστε μια φορά το χρόνο ότι αγαπάτε τον συνάνθρωπό σας. Ότι αγαπάτε τις γκόμενες και τους γκόμενούς σας μια φορά το χρόνο. Μουνόσκυλα. Λέει, κάτσε, λέει, σήμερα λέει είναι η Valentine's Day, λέει, κάτσε να πάω στο αγόρι μου, λέει, μια κούπα. Άντε γάμισου μωρή κόμπρα, δεν μπορούσα να την πας πιο πριν. Έπρεπε να γίνει το Valentine's Day κατά αρχίδια μου. Σήμερα είναι, λέει, η μέρα του Αγίου Βαλεντίνου. Κάτσε, λέει, σήμερα θα γαμηθώ με τη γυναίκα μου, επειδή είναι το Αγίου Βαλεντίνου. 364 μέρες το χρόνο δεν έχουμε πλησιάσει ένα στον άλλον και κοιόμαστε έτσι, αλλά το Αγίου Βαλεντίνου μαλάκα πρέπει να πέσει τέτοιο μπούτσο που δεν θα σταματήσει η διούρεξ, θα βγάζει προφυλακτικά. Γαμώ τα σπίτια σας, Αθηναίοι. Είναι η απάντηση. Ξαφνικά του Αγίου Βαλεντίνου, που εντάξει, τον Άγιο Βαλεντίνο σαν Άγιο, γιατί είναι Άγιος, τον τιμούμε και στα μέσα ανακάτω πάρα πολύ τον Άγιο Βαλεντίνο. Είναι αρκετά σοβαρή μεθενιώτικη γιορτή. Αλλά εσείς το έχετε γαμίσει. Δηλαδή, εγώ θα θυμηθώ τις γκόμενες μου και τους γκόμενους μου, θα τους θυμηθώ μόνο του Αγίου Βαλεντίνου. Τους θυμάμαι 365 μέρες το χρόνο. Γαμιόλες Αθηναίοι. Που τα κάνετε όλα marketing. Σας έχουν επηρεάσει εκεί ο Σόρος, ο άλλος εκεί ο βλάκας με τα Windows. Άντε, και ο Σόιμπλε. Αυτοί οι βλάκες εκεί που καθόντουσαν και φέρανε τα μνημόνια εδώ και διώξαν τον Αντρέα Παπανδρέου. Άντε, για να μην τα πω, γιατί θα γίνει η κουβέντα, θα ξεφύγει. Και θα θυμηθώ πάλι το Πασόκ. Τον Αντρέα μου θα θυμηθώ πάλι. Γάμο. Λοιπόν, υπήρχε και θυμάστε μια φορά το χρόνο τη σχέση σας. Ο άλλος λέει, είναι Αγίου Βαλεντίνου, λέει, και αρχίζει και αναρωτιέται με τον εαυτό του. Λέει, έχω κοπέλα εγώ, ρε μαλάκα, που είναι Αγίου Βαλεντίνου. Και το σκέφτεται. Λέει, δηλαδή, κάθε το μεσημέρι που είναι στη δουλειά και τον παίζει και λέει, είναι, λέει, Αγίου Βαλεντίνου σήμερα. Εγώ έχω γκόμενα, ρε μαλάκα, να πάω να πάρω κανέναν αρκούδο. Εκεί έχετε φτάσει, ρε κόμπρες. Να αναρωτιέστε, άμα έχω γκόμενο και άμα έχω γκόμενο για να τον χρησιμοποιήσω το Αγίου Βαλεντίνου, να πάω να κάνω τον αρκουδούλη, τον ερωτούλη, τον ευχούλη. Ας το διάλο, ρε! Μας έχετε πρίξει τα αρχίδια. Έχουν γεμίσει όλα τα μαγαζιά εκεί πέρα. Μαλάκα, μέχρι και μαγαζί. Τι να σου πω τώρα, μαγαζί που πουλάγε εργαλεία, ρε. Πήγα να πάρω ένα σφυρί, γιατί κάτι ήθελα να κάνω εδώ, να φτιάξω μια σκαλωσιά. Θα τα πούμε αυτά. Θα φτιάξω μια σκαλωσιά για να ανέβω να παρατηρώ ψηλά, μήπως εδώ τον Παρασκευά πουθενά, να βλέπω και τη στρατόσφαιρα πάνω με τους εξωγείους και αυτά. Και πήγα να φτιάξω μια σκαλωσιά. Και λέω, κάτσε να πάρω ένα σφυρί, να βαράω. Και πήγα σε ένα κατάστημα αυτό που λέγε σφυριά, τρυπάνια και τέτοια. Και είχε βάλει ο άλλος κάτι μπαλονάκια, κάτι αρκούδες έξω, ρε. Κάτι αρκούδους είχε βάλει ο άλλος έξω. Κάτι μπαλονάκια, κάτι καρδιές, κάτι αυτά. Και του λέω, συγγνώμη, εργαλεία δεν πουλάτε εδώ πέρα. Ναι, μου λέει εργαλεία, λέει, αλλά σήμερα λέει που είναι το Αγίου Βαλεντίνου. Άμα πάρετε, λέει, μαζί με κάθε εργαλείο, σας δίνουμε και ένα σοκολατάκι, λέει, της Ρενέ που λέει σε αγαπώ μαζί. Μόλις μου το από αυτό, μαλάκα fatality έφαγε. Χρακ, παμ. Τον έκανα μαλάκα, πώς είναι το τζέγκα που βάζεις τούβλο. Έτσι τον έκανα μαλάκα. Δηλαδή με πόδι, χέρι, κόλος και τον έκανα τζέγκα μαλάκα. Τον αποσυναρμολόγησα και τον ξανασυναρμολόγησα. IKEA. Όχι, πώς το λένε, ναι, IKEA. Τον έκανα Lego τραπέζι της IKEA μαλάκα. Που θα μου πει εμένα, δηλαδή άντρας, θα μου πει εμένα, άντρας σοβαρός, θα μου πει εμένα, άμα πάρετε, λέει, ένα σφυρί, λέει, έρχεται και σοκολατάκι της Ρενέ μαζί. Άντε γάμισου, ρε βλακά. Είχε μεσολαβήσει λοιπόν αυτή η πολύ σοβαρή γιορτή του Αγίου Βαλεντίνου και η άλλη ακόμα πιο σοβαρή γιορτή, η Τσικνοπέμπτη. Ρε, πάτε καλά, ρε μαλάκα. Ρε, τι πίνετε, ρε μαλάκα, εδώ στην Αθήνα. Λένε εμάς μαλάκα ότι είμαστε γιούχου, αλλά εσείς μαλάκα εδώ στην Αθήνα πρέπει να πίνετε πολύ πιο βαριά από αυτά που πίνουμε εμείς κάτω. Δεν εξηγείται. Μαλάκα, τι είναι η Τσικνοπέμπτη, ρε μαλάκα, τι είναι αυτό. Δηλαδή, κάθε το άλλο και λέει, σήμερα θα παραγγείλω, λέει, σουβλάκια μαλάκα, γιατί είναι Τσικνοπέμπτη, λέει, δεν μπορώ να φάω σήμερα. Γιατί μωρή πούστρα, χθες τι έτρωγες. Σουβλάκια δεν έτρωγες, βρε μαλάκα. Αύριο τι θα τρώω, βρε μαλάκα.
Τσικνοπέμπτη δεν θα τρως. Την Παρασκευή μετά τη Πέμπτη, τη Τσικνοπέμπτη την Παρασκευή. Δεν θα τρως σουβλάκια, βρε μαλάκα. Την προηγούμενη δεν ήταν Τσικνο Τετάρτη. Δεν έτρωγες πάλι τον κόλλο σου. Μαλάκα. Α, λέει, ευτυχώς που είναι, λέει, σήμερα Τσικνοπέμπτη, λέει, να τσικνίσει λίγο, λέει, το χιλάκι μας. Και προηγουμένως, μαλάκα, τις 10 προηγούμενες μέρες έχει φάει 4 γουρνοπούλες και 80 αρνιά. Και γυρνάει αυτός ο ίδιος ο άνθρωπος που έχει φάει 40 πιτόγυρα και 25 μπέργκερς και γυρνάει και σου λέει, ευτυχώς που είναι σήμερα, λέει, Τσικνοπέμπτη, να τσικνίσουμε λίγο. Θα σου τσικνίσω την κολοσούφρα, μαλάκα. Θα σου περάσω αυτό μέσα. Κάτσε να δεις. Θα σου περάσω αυτό μέσα και θα στο περάσω έτσι. Χρακ, θα στο λοκάρω πίσω και μετά θα το ανοίξω. Και θα προσπαθώ να στο βγάλω ενώ είναι ανοιχτό. Άιντε γαμιόλες. Ευτυχώς. Τους έβλεπα, ρε, τους άκουγα. Ρε, τους άκουγα. Έλεγε ο άλλος. Ήταν εδώ πιο πάνω, εδώ το σπίτι εδώ που έχω κλέψει. Που μένω εννοώ με το ενοίκιο. Ο άλλος ο βλάκας πιο πάνω ένας γείτονας είναι που είναι αυτά τα περίεργα, τα χορτοφαγικά και αυτά. Λέω κάτσε μην τον σκοτώσω ακόμα, δηλαδή να δημιουργήσω κακή εντύπωση στην Αθήνα. Ας τον αφήσω, λέω, να ζήσει ένα μήνα. Και τον άφησε ένα μήνα να ζήσει, μετρημένες, 30 μέρες. Και χθες ήταν η 21η μέρα του. Όχι χθες, την Τσικνοπέμπτη δηλαδή. Ήταν η 21η μέρα του. Και λέω εντάξει, μια μέρα ζωή του έμεινε το κακομοίρι, ας πάω να δω τι κάνει. Και πάω το πρωί και τον ακούω από κάτω και λέει: μα σήμερα, λέει, μέχρι και εμείς δικαιούμαστε να φάμε, λέει, λίγο κοψίδι, λέει, μέχρι και εμείς οι vegetarian, λέει, δικαιούμαστε λίγο κοψίδι, λέει, σήμερα γιατί είναι Τσικνοπέμπτη. Την Τσικνοπέμπτη δεν λυπάσαι το ζωάκι, βετζετο βλάκα. Τι έγινε. Μαλάκα, είστε τόσο θύματα του καταναλωτισμού εδώ στην Αθήνα, μαλάκα, που δεν υπάρχει αυτό το πράγμα, δεν περιγράφεται. Είστε τόσο βλαμμένοι που αυτό το πράγμα δεν έχει προηγούμενο. Τι Τσικνοπέμπτη, βρε βλάκα. Τσικνοπέμπτη, λέει ο άλλος, για να φάει κρέας. Και κάθε μέρα εντωμεταξύ μέχρι την Τσικνοπέμπτη, από την προηγούμενη Τσικνοπέμπτη, σερί το πάει, μαλάκα, σερί. Δηλαδή, τελειώνει η Τσικνοπέμπτη, μέχρι του χρόνου την Τσικνοπέμπτη, κάθε μέρα τρώει, μαλάκα. Τα εναλλάσσει. Χοιρινό, αρνί, μοσχάρι, κοτόπουλο. Εντάξει, το κοτόπουλο δεν είναι κρέας, είναι κοτόπουλο, αλλά το κατάλαβες. Εναλλάσσει. Δηλαδή, γύρο, μοσχάρι, μπέργκερ, ξαναγυρνάει. Γύρο, φαλάφελ, αυτά. Και μόλις έρθει η επόμενη Τσικνοπέμπτη, λέει, α, σήμερα, λέει, θα τσικνίσουμε. Μέσα, άνοιγμα, τράβηγμα. Αθηναίοι κολόμπες. Τώρα που φύγανε βέβαια αυτές οι πολύ σοβαρές γιορτές, θα συνεχίσουν φυσικά οι ενδελεχείς έρευνες να βρεθεί ο Παρασκευάς. Αλλά με αυτές τις πολύ σοβαρές γιορτές δεν μπορούσα κι εγώ. Δεν μπορούσα, ρε μαλάκα, γιατί πραγματικά, πώς το λένε, έκατσα μαλάκα άγαλμα. Έκατσα άγαλμα και σας παρακολουθούσα, ρε κόμπρες Αθηναίοι. Έκατσα και σας παρακολουθούσα, ρε. Λέω, δεν μπορεί να είναι τόσο βλάκες. Δεν μπορεί, λέω, Θεέ μου, να είναι τόσο βλάκες. Και τελικά όντως είστε. Μα δεν υπάρχει αυτό, μαλάκα. Βλέπεις εδώ. Το δάχτυλο δεν ξέρω αν το πιάνει η κάμερα. Το βλέπεις. Ο μόνος ήχος που με ηρεμεί. Ακού. Ο μόνος ήχος που με ηρεμεί. Βλάκες. Ράι! Συγκεντρωθείτε, ρε. Και δεν κάναμε τοποθέτηση προϊόντος. Μην γράψετε από κάτω κόμπρες ότι προμοτάρουμε αυτό το χυμό. Σιγά μην έχουμε και τοποθέτηση προϊόντος, μαλάκα. Αυτό δεν μας βλέπει και κανένας. Απλά το ψήρισα από ένα πετσιρίκι εδώ απ' έξω. Μου χτύπησε την πόρτα, μου λέει, καλησπέρα, λέει, μήπως έχετε λίγο αλάτι. Με στέλνει, λέει, ο πατέρας μου από απέναντι. Λίγο αλάτι, του λέω, Δώσε μου λίγο το χυμό σου, λέω, αγόρι μου, να δω τι είναι αυτά τα συστατικά, λέω, που έχει μέσα. Το ψυρίζω. Του κλείνω την πόρτα στα μούτρα. Μετά από λίγο ήρθε ο πατέρας του. Μου χτυπάει την πόρτα, μου λέει, τι κάνετε, λέει, κύριε, είστε, λέει, με τα καλά σας. Πήρατε, λέει, από το πιτσιρίκι, λέει, το χυμό. Ποιο χυμό, του λέω, ρε βλάκα. Βλέπεις να κρατάω κανένα χυμό, ρε βλάκα. Εγώ μεταξύ το κράταγα με αυτό εδώ, μαλάκα. Φαίνεται και κοιλιά από κάτω, Ω, να σου γάμισω. Εντάξει, εγώ, μαλάκα, το κράταγα έτσι. Γιατί δοκίμαζα την δαγκάνα αυτή και το κράταγα το χυμό έτσι. Και ήμουν κάπως έτσι. Γάμω το σπίτι μου. Τα γάμισα όλα. Και ήμουν κάπως έτσι. Και τον άφηνα στο τραπέζι. Την πόρτα με αυτό την άνοιξα. Μαλάκα, έχω πάθει εντωμεταξύ έρωτα με αυτό το πράγμα. Την πόρτα του βλάκα την άνοιξα με αυτό. Έκανα έτσι. Χρακ, πιάνω χερούλι, το ανοίγω. Μου λέει, μήπως, λέει, πήρατε ένα χυμό. Εγώ του λέω, ποιο χυμό, ρε βλάκα. Ποιο χυμό, ρε βλάκα. Και εκείνη τη στιγμή κάνω έτσι. Και έκανα έτσι.
Και το ξανάφυνα κάτω. Αυτό μου λέει που πίνεται, λέει, ήταν του μικρού. Τι λες ρε βλάκα, του λέω που ήταν του μικρού. Γιατί εγώ δεν μπορώ να τον είχα αγοράσει τον ίδιο. Τελικά δεν το πίστεψε. Και ξεκίνησε εκεί να μου κάνει κάτι μαγκές, μου λέει, φέρ το πίσω, μου λέει, θα σε σπάσω, λέει, στο ξύλο. Του λέω, κοιτάξτε να δεις, να έλεγες τίποτα για αστυνομίες, αυτά τα κλασικά που λέτε όλοι οι φλόροι, ότι και καλά εδώ θα σου φωνάξω την αστυνομία, θα σας δω. Να έλεγες κάτι τέτοιο, να πω, μπορεί να έχει μια βάση. Το να μου πεις εμένα θα σε σπάσω στο ξύλο, ξέρεις ότι αυτά, δηλαδή το χειρότερο λάθος που θα κάνεις στη ζωή σου είναι αυτό. Να πας σε μεθανιώτη και να του πεις θα σε σπάσω στο ξύλο. Αυτό δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Έχεις φύγει Mortal Kombat, μαλάκα. Πώς το λέγανε, σαν τον Johnny Cage, μαλάκα, έχεις φύγει. Σαν τον Bricks. Χρακ, έτσι. Δεν είναι. Να πας σε μεθανιώτη και να του πεις θα σε σπάσω στο ξύλο. Παίζεις τη ζωή σου κόρονα γράμματα. Και όχι μόνο αυτός που λέει θα σε σπάσω στο ξύλο. Και κάτι άλλοι εξυπνάκηδες που γράφουν σχόλια. Σχόλια. Του τύπου βγάλε το βίντεο. Σου βγάλω τη βίδα από το κεφάλι, βλάκα. Εντάξει, σου βγάλω τη βίδα από το κεφάλι, βλάκα. Εδώ. Αυτά οι μάγκες του πληκτρολογίου, οι μάγκες του ίντερνετ και του Wi-Fi, οι μάγκες του DNS. Αυτά. Και η θεία μου, μαλάκα, που είναι 148 χρονών. Το ίδιο, μαλάκα, θα κάνει η θεία μου. Μαγκιά θα κάνει μέσα του ίντερνετ. Εδώ, έλα. Έλα εδώ να κοιτάς αυτή τη μύτη και αυτό το μουστάκι εδώ, να με βλέπεις έτσι, δηλαδή προφίλ, και να μου πεις βγάλε